Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Για αρχή, μείνετε συντονισμένοι πατώντας το κουμπί subscribe και ενεργοποιώντας το κουδουνάκι για να μαθαίνετε τα νέα μας. Ο Mr. Barfor προέκυψε από παραπανήσιο χρόνο λόγω του COVID-19 και φυσικά από την ανάγκη που είχαμε να μοιραστούμε μαζί σας γνώσεις, απόψεις, μεθόδους, προετοιμασίες αλλά και συνταγές από γευστικά cocktails ή και υλικά μαγειρικής και ζαχαροπλαστικής. Τα υλικά αυτά, στις περισσότερες περιπτώσεις, τα χρησιμοποιούμε ή τα χρησιμοποιήσαμε στο παρελθόν πίσω από την μπάρα της καρδιάς μας στη φάμπρικα Crafts & Cocktails, εδώ στη μακρινή και εξωτική πόλη της Δράμας. Να ευχηθούμε τα βίντεό μας να γεμίσουν το χρόνο, το μυαλό, τη φαντασία και γιατί όχι, τα μπάρι της κουζίνες σας με ένα κλικ πιο νόστιμα και προσεγμένα ποτά, γλυκά ή cocktails, δημιουργώντας την άψογη φιλοξενία και διασκέδαση στους φίλους και τους θαμώνες σας. Σαν bonus σε αυτό το εισαγωγικό βίντεο γνωριμίας μας θα κάνουμε μια γρήγορη ιστορική αναδρομή για το τι είναι, πώς δημιουργήθηκε και από πού πήρε το όνομά του το πρώτο κοκτέιλ, όπως επίσης και μια γρήγορη αναφορά στις βασικές κατηγορίες ποτών και την προέλευσή τους. Αναφορικά λοιπόν, οι απόψεις για το τι πραγματικά είναι ένα κοκτέιλ διαφέρουν. Όχι κατά πολύ, αλλά με ουσιαστικές διαφορές. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε την εκδοχή που μας ταιριάζει περισσότερο και θα πούμε ότι το κοκτέιλ είναι ένα διεγερτικό υγρό που αποτελείται από κάθε είδους συνόπνευμα, ζάχαρη, νερό ή πικρό, με ελάχιστη ποσότητα τα δύο συστατικά και το ένα βέβαια εκ των οποίων θα πρέπει να είναι το αλκοόλ. Επίσης, πολλές ιστορίες κρύβονται πίσω από τη λέξη cocktail και κανείς δεν μπορεί πραγματικά να είναι σίγουρος για το ποια ή ποιες υπερισχύουν στην τελική της έννοια. Στη δική μας ιδιοσυγκρασία ταιριάζει αυτή που προέρχεται από το αγγλικό cocktail, το οποίο στα μέσα του 19ου αιώνα ήταν ο όρος που χαρακτήριζε μια γυναίκα ελαφρών ηθών που όμως θεωρούνταν επιθυμητή αλλά ακάθαρτη. Όσο αφορά το πότε δημιουργήθηκε το πρώτο κοκτέιλ, δεν είναι σαφές πού, ποιος και τι πήγε στη δημιουργία του. Η πρώτη έντυπη αναφορά σε συνταγές εμφανίστηκε το 1798 στην εφημερίδα The Morning Post. Όπως καταλαβαίνετε, όλα είναι σχετικά και χωρίς κανείς να μπορεί να επιβεβαιώσει κάτι συγκεκριμένο. Στα πιο σίγουρα τώρα θα πούμε ότι η πρώτη δημοσίευση ενός οδηγού μπαρ που περιελάμβανε συνταγές κοκτέιλ έγινε το 1862 από τον καθηγητή Τζέρι Τόμας και το πρώτο κοκτέιλ πάρτι που έγινε ποτέ φέρεται να πραγματοποιήθηκε από τη Σεν Λούις του Μιζούρι στις 17 Απριλίου του 1917 με 50 περίπου καλεσμένους, περίπου διάρκεια μία ώρα και μάλιστα μέσα στο καταμεσήμερο. Τέλος, με μια πολύ γρήγορη ματιά θα αναφέρουμε τα 10 κυριότερα κατά τη γνώμη μας είδη αλκοολούχων ποτών, την προέλευση αλλά και τον τρόπο παρασκευής τους. Και λέμε πολύ γρήγορα γιατί έχουμε σκοπό να εμβαθύνουμε σε επόμενα βίντεο. Το ουίσκι. Το ουίσκι είναι ένα απόσταγμα δημητριακών με κύρια το κριθάρι, τη σίκαλη ή το καλαμπόκι και οι διαφοροποιήσεις σε κάθε τύπο ουίσκι προέρχονται συνήθως από το είδος των σιτηρών που χρησιμοποιούμε και φυσικά από τον τρόπο παραγωγής του. Η πρώτη φορά που αναφέρθηκε ο όρος ουίσκι φέρεται να είναι κοντά στο 14ο αιώνα. Θα συνεχίσουμε με το ρούμι. Το ρούμι παράγεται από απόσταγμα ζαχαροκάλαμου και προέρχεται κυρίως από τα νησιά της Καραϊβικής. Το ρούμι χωρίζεται σε 4 κατηγορίες: το λευκό, το παλαιωμένο ή σκούρο, το πικάντικο ή αλλιώς spiced και το αγκρικόλ ή αλλιώς αγροτικό. Η πρώτη αναφορά στο ρούμι έγινε προς τα τέλη του 14ου αιώνα επίσης. Το τζιν έχει ως βάση τα κονοφόρα φυτά και ειδικότερα τον άρκεφθο. Η καταγωγή του ανάγεται στη Δυτική Ευρώπη την εποχή του Μεσαίωνα, όπου αρχικά χρησιμοποιήθηκε ως φάρμακο. Η πρώτη αναφορά στο τζιν γίνεται περίπου το 800 μετά Χριστό. Η βότκα τώρα είναι ένα ουδέτερο απόσταγμα από πατάτα, σιτάρι, σίκαλη ή κριθάρι. Η πρώτη γραπτή αναφορά στη βότκα έλαβε χώρα στα τέλη του 9ου αιώνα. Η αγαπημένη μας τεκίλα για τη συνέχεια είναι προϊόν ζύμωσης και απόσταξης από την καρδιά της αγάβης, ενός κάκτου δηλαδή. Προέρχεται από το Μεξικό και η παραγωγή της διέπεται από αυστηρούς κανονισμούς. Οι πρώτες αναφορές στην τεκίλα γίνονται περίπου το 300 μετά Χριστό. Το κρασί για τη συνέχεια δημιουργείται από τη ζύμωση του χυμού των σταφυλιών και διαφοροποιείται από πολλές έως πάρα πολλές διαφορετικές ποικιλίες. Οι πρώτες αναφορές για την παρασκευή κρασιού ξεκινάνε από το 6000 π.Χ. Το τσίπουρο είναι ένα ελληνικό αλκοολούχο ποτό το οποίο ξεκίνησε την πορεία του πριν 7 περίπου αιώνες στα μοναστήρια του Αγίου Όρους. Παράγεται από την απόσταξη στέμφυλων, δηλαδή από τη μάζα που απομένει μετά τη συμπίεση του σταφυλοπολτού. Στη συνέχεια το μπράντι παράγεται από την απόσταξη κρασιού και άλλων ζυμωμένων φρούτων. Απαραίτητες προϋποθέσεις είναι η διπλή απόσταξη και η παλαίωση σε δρύινα βαρέλια, ενώ ο χρόνος παλαίωσης ενδέχεται να είναι πολύ μεγάλος. Οι πρώτες αναφορές στο μπράντι γίνονται περίπου στο 1500. Το βερμούτ για τη συνέχεια είναι αρωματισμένο κρασί από ρίζες, άνθη, βότανα, φλοιούς και μπαχαρικά. Δύο είναι οι κύριοι τύποι, το γλυκό και το ξηρό. Η σύγχρονη εκδοχή του ποτού άρχισε να παράγεται στα μέσα του 18ου αιώνα.
Τέλος, η αγαπημένη μας μπύρα, με κύρια συστατικά το νερό, τη βίνη, συνήθως από κρυθάρι ή και το λυκίσκο. Παράγεται μέσα από διαδικασία ζύμωσης με τη μαγιά. Οι πρώτες αναφορές για την παρασκευή μπύρας ξεκινούν από το 4000 π.Χ. Αν αντέξατε φυσικά μέχρι εδώ, ευχηθείτε μας καλή αρχή, ακολουθήστε μας κάνοντας subscribe και φυσικά πατήστε το κουδουνάκι για να μείνετε συντονισμένοι. Ευχαριστούμε πολύ!